Έλα τράβα. Στο Μίτσο και ο Μίτσος στο Θωμά. Ωρε Θωμά μεγάλε με τα εργαλεία σου. Σιγά Μίτσο. Σιγά Μίτσο. Έπιασες. Σιγά Μίτσο. Ωρε σαβρίδι μεγάλο Σε πιάσα. Σαν το δικό μου. Ναι. Έμα το μπούστι. Τίποτα ο Δημήτρης. Θωμάς Δημήτρης 1-0. Μα το μπούστι. Το παγότι θα είναι καλό. Εγώ σε ρώτησα αν σε έχω πιάσει. Δεν σου είπα ότι σε έχω πιάσει σίγουρα, έτσι δεν είναι. Να σου πω ότι κάποια στιγμή ένιωθα ότι. Παιδιά, εγώ λέω να σταματήσουμε γιατί τα πολλά τα ψέματα θα φεύγουν από τον κουβά μετά. Είναι πάρα πολλά. Κοίτα, με την καλή κουβέντα, εδώ κοίτα. Ναι, Το ναι. που το είπε. Αφού είναι γρουσούζι, ρε, το έχουμε πει, ρε, γι' αυτό δεν πιάνει ψάρια. Θεάρε λέλο. Μαλάκα βίντεο τραβάει. Ναι. Ό,τι και να κάνεις ένα είναι. Στο ψυγείο. Και μόνο του. Ανταλλάζω, να σου πω, ανταλλάζω όλα αυτά με αυτό που έχεις πέσει στο ψυγείο. Τη δόξα θα την πάρω εγώ όμως, όπως μου αξίζει. Βέβαια, τη δόξα, ναι. Δεν την κάτω-κάτω.